κυριευόντων προσέρχεται σφαγιαστήνε και δοθήνε εις πρόσιν της πιστής. Προηγούνται δε τούτου οι χωροί των αγγέλων με τα πάσης αρχής και εξουσίας. Το μηδέν γήινον εν εαυτή λογιζέστο είναι ο σκοπός της Ορθόδοξης Αγιογραφίας. Είναι ο κύριος χαρακτήρας της και το κύριο γνωρισμά της. Είναι και το επιτυγχάνει πλήρως και επιτυχώς. Η Ορθόδοξη Αγιογραφία όχι μόνο αισθητοποιεί τα όσα διαδραματίζονται μυστικά στη λατρεία της, αλλά και υπομνηματίζει τα ιστορικά γεγονότα της Θείας Οικονομίας. Εξιστορεί σκηνές του Βίου του Χριστού, της Θεοτόκου και των Αγίων μας. Αυτό το κάνει όχι μόνο για όσους είναι αγράμματοι, αλλά το κάνει για όλους μας, για να γνωρίσουν μέσα από την εικόνα τα διαδραματιστέντα. Η Ορθόδοξη Αγιογραφία δεν ασχολείται με οτιδήποτε, αλλά μόνο με τα κεντρικά και χαρακτηριστικά γεγονότα της Θείας Οικονομίας, τα οποία ξέρει άλλωστε και τονίζει και η Θεία Λατρεία. Όλα αυτά είπαμε με αφορμή το λέρφωμα το οποίο εξεδόθη για το παρεκκλήσιο του Αγίου Ελευθερίου. Και γνωρίζοντας, αγαπητοί μου, όλα αυτά, όταν θα προσερχόμαστε στους ναούς μας που είναι αγιογραφημένοι και κυρίως στο ναό του Αγίου Ελευθερίου, στην κατακόμβη του Αγίου Ελευθερίου, πάντοτε πρέπει να αναλογιζόμαστε τα όσα υπόθηκαν σήμερα και έτσι θα καταλαβαίνουμε πιο πολύ το μήνυμα της Εκκλησίας, το οποίο είναι αιώνιο και σωτηρίο για όλους μας. Η ιδιαιτερότητα της κατακόμβης του Αγίου Ελευθερίου είναι η εξής. Πρώτον, ότι γνωριζόμαστε όσοι μπαίνουμε εκεί με Αγίους γνωστούς, αλλά κυρίως και άγνωστους. Όπως είναι, ας πούμε, η Αγία Νίνα, η Απόστολος της Σιβηρίας, ο Ναύαρχος, ο Άγιος Θεόδωρος ο Ουσακόβ, ο Άγιος Αχμέτ και ούτω καθεξής. Είναι πολλοί οι Άγιοι, τους οποίους δεν γνωρίζουμε και δεν γνωρίζαμε και τους οποίους μάθαμε μέσα από αυτό το έργο. Από την άλλη, φαίνεται η οικουμενικότητα της Εκκλησίας, διότι η Εκκλησία δεν περιορίζεται σε κάποιο γεωγραφικό χώρο, αλλά εκτείνεται ανά την οικουμένη. Επίσης, με την κατακόμβη του Αγίου Ελευθερίου, χάνεται και η απόσταση μεταξύ της αγιότητας και της πραγματικότητας. Όταν λειτουργούμαστε εκεί, οι Άγιοι είναι πολύ δίπλα μας και έτσι αισθανόμαστε μια διαφορετική κατάσταση όταν προσευχόμαστε εκεί εν ενή στόματι και μια καρδία. Γι' αυτό λοιπόν, πάντοτε όταν προσευχόμαστε εκεί, θα θυμόμαστε όσα υπόθηκαν σήμερα και το λεύκομα το οποίο εξεδόθη νομίζω πως θα βοηθήσει πιο πολύ να μοιηθούμε και να μάθουμε τους Αγίους μας και όσοι είναι μακριά και δεν μπορούν να έρθουν στον Άγιο Ελευθέριο να δουν τους Αγίους και να δουν και το έργο της τοπικής μας Εκκλησίας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Εμείς ευχαριστούμε τον πατέρα Δενίδη για την ομιλία του. Ακολουθεί η προβολή ενός σύντομου ντοκιμαντέρ για το βίο του Αγίου Ελευθερίου. Ελευθέριος ως αδουλώνος φύση, σπάθας θεωρών ουκ εδουλού το πλάνη. Ο Άγιος Ελευθέριος γεννήθηκε το 2ο αιώνα στην Ελλάδα από πλούσιους γονείς. Τότε αυτοκράτορας ήταν ο Κόμμοδος και ο Σεπτίνος Ευήρος. Ορφανός από πατέρα, ανατράφηκε σύμφωνα με τις επιταγές του Ευαγγελίου από την ευσεβέστατη και φιλάνθρωπη μητέρα του, Ανθία, η οποία έγινε χριστιανή ακούγοντας το κήρυγμα από τους μαθητές του Αποστόλου Παύλου. Διακαής πόθος της Ανθίας
ήταν να επισκεφθεί τη Ρώμη, που τα χώματα της είχαν βαφτεί με το αίμα των Αποστόλων Πέτρου και Παύλου. Κάποτε λοιπόν αποφάσισε και πήγε. Μαζί πήρε και τον νεαρό γιο της, Ελευθέριο. Ο επίσκοπος Ρώμης Ανίκητος, όταν είδε τον Ελευθέριο, εκτιμώντας την πολλή νοημοσύνη του, τη θερμή πίστη και το αγνό ήθος του, τον έλαβε υπό την προστασία του. Σε ηλικία 15 ετών χειροτονήθηκε από τον επίσκοπο Ρώμης Ανίκητο διάκονος και έπειτα από 3 χρόνια χειροτονήθηκε ιερέας. Από τη θέση αυτή ο Ελευθέριος αγωνίστηκε με ζήλο για τη διδαχή του ποιμνίου του και σε έργα φιλανθρωπίας. Αργότερα και σε ηλικία 20 ετών, με κοινή ψήφο κλήρου και λαού, έγινε επίσκοπος Ηλυρικού, σημερινής Αλβανίας, με έδρα την Αυλώνα. Μα χειροτονήθηκε τόσο μικρός? Στο ερώτημα αυτό δίνει απάντηση ο Άγιος Νικόδημος ο Αγιορείτης. Γράφει λοιπόν σε υποσημείωση του συναξαριστή του: «Ας μη θαυμάζει κανείς ότι αυτός ο Άγιος χειροτονήθηκε σε ηλικία αντίθετη με τους ιερούς κανόνες της 6ης Οικουμενικής Συνόδου και της τοπικής συνόδου της Νεοκεσαρίας, οι οποίοι ορίζουν ότι ο διάκονος χειροτονείται στην ηλικία των 25 χρόνων, ο πρεσβύτερος τα 30 και ο επίσκοπος πάνω από τα 30. Αυτό έγινε γιατί ο Άγιος Ελευθέριος έζησε πριν ακόμα γίνουν οι παραπάνω κανόνες, οι οποίοι έγιναν πολύ αργότερα. Η χειροτονία του Αγίου Ελευθερίου, όπως γράφει κάποιος βιογράφος του, έγινε κατ' οικονομία Θεού, λόγω των μεγάλων αρετών και της σοφίας του με την οποία προσήλκυε στο Χριστό τους ειδωλολάτρες. Ο Ελευθέριος αμέσως ανταποκρίθηκε, στέλνοντας 2 εκπαιδευμένους στην πίστη άνδρες που κατήχησαν και βάπτισαν χριστιανούς τον Λούκιο με το λαό του. Όταν ο Σεπτίμιος Σεβήρος πληροφορήθηκε την χριστιανική δράση του Ελευθερίου, διέταξε την σύλληψή του. Έπειτα από πολλά βασανιστήρια, ο Ελευθέριος οδηγήθηκε από τους ειδωλολάτρες στην αρένα της Ρώμης. Τα άγρια ζώα όμως δεν τον άγγιξαν, γι' αυτό και αποκεφαλίστηκε μαζί με τη μητέρα του. Έτσι ο Άγιος Ελευθέριος πέρασε εις την ελευθερία της δόξης των τέκνων του Θεού, δηλαδή στην ελευθερία της ένδοξης κατάστασης των παιδιών του Θεού. Ο Άγιος Ελευθέριος θεωρείται βοηθός των εγγύων γυναικών. Τους δίνει καλή λευτεριά. Πολλές γυναίκες επικαλούνται τη βοήθειά του και ακουμπούν το εικονισματάκι του Αγίου πάνω τους. Η αντίληψη αυτή αναφέρεται και σε ένα προσώμιο στοιχειρό της εορτής. Των επιτόκων γυναίων πάτερ κηδόμενος, ελευθερίαν δίδος, το ναό σου φυτώσες. Δηλαδή, φροντίζεις πάτερ τις έγκυες γυναίκες που καταφεύγουν στο ναό σου, δίνοντάς τους ελευθερία. Ως ιερεύς και μάρτης Ελευθέριε, διπλούνε δέξω το στέφος.
Εκτιμότατη κύριε Δήμαρχε, εκλαμβάνατε στρατηγέ, κύριε Ταξίαρχε, σεβαστοί πατέρες, αγαπητοί αδελφοί, ένα ερώτημα πολλές φορές πλανάται στη σκέψη πολλών από εμάς. Τι είναι τελικά η Εκκλησία? Και πολύ απλά θα ήθελα να σας πω ότι η Εκκλησία είναι η κυβωτός του Νόε. Είναι η κυβωτός μέσα στην οποία σώθηκε η ζωή. Ακριβώς αυτό είναι η Εκκλησία. Είναι μια κυβωτός μέσα στην οποία σώζεται η ζωή και αποκτάει ο άνθρωπος αθανασία, πορεύεται να συναντήσει την αλήθεια και τη ζωή που είναι ο Χριστός και οι αιωνιώτες. Προσδοκώ Ανάσταση νεκρών και ζωή την αιώνια. Αυτό είναι το μήνυμα της Εκκλησίας. Είναι η προσδοκία της Ανάστασης των νεκρών και της αιώνιας ζωής. Με τη χάρη του Θεού, εδώ στο Διδημότυχο έχουμε μια κυβωτό πολύ όμορφη, πολύ λαμπρή. Νομίζω ότι όλοι εμείς πρέπει να αισθανόμεθα ιδιαίτερα ευεργετημένοι από το Θεό, διότι η κυβωτός της δικής μας της σωτηρίας είναι αυτός ο περικαλής, ο μοναδικός ναός της Παναγίας της Ελευθερώτριας. Της Παναγίας που έγινε η γέφυρα για να κατέβει ο Θεός στη γη και για να ανέβει ο άνθρωπος στον ουρανό. Αυτή η κυβωτός είναι η κυβωτός της δικής μας της σωτηρίας. Εδώ σώζεται η ζωή των ανθρώπων, η αιώνια ζωή. Εδώ στην εκκλησία αυτή, όπως και στις άλλες εκκλησίες, αλλά μιας και εδώ είναι η κεντρική πλέον εκκλησία της πόλης μας, εδώ τελείται το μυστήριο της ζωής και εδώ συναντάται ο άνθρωπος με το Θεό. Όπως πολύ επιτυχώς ανέφερε ο πατήρ Δαμασκηνός, σε αυτό το τόσο σπουδαίο έργο διαπιστώσαμε ότι έλειπε ένας χώρος καθημερινής λατρείας. Ξέρετε ότι ο ναός μας είναι πολύ μεγάλος και ιδιαίτερα αυτή την κρίσιμη περίοδο δεν είναι τόσο λειτουργικός όσο θα μας χρειαζόταν. Για λόγους λοιπόν πρωτίστως πρακτικούς. Από την αρχή σκεφτήκαμε ότι χρειάζεται ένας χώρος μικρός προκειμένου να τελούνται οι ιερές ακολουθίες, τις καθημερινές, που ασφαλώς δεν υπάρχει τόσο πλήθος που θα χρειαζόταν να χρησιμοποιήσει τον μεγάλο ναό. Μέσα λοιπόν στην αναζήτηση ενός ιδιαίτερου μικρού χώρου βρέθηκε αναξιοποιήτος αυτός ο χώρος κάτω από την κλίμακα, κάτω από την βεράντα, από το υπόστεγο, από τα πρόπυλα του Ιερού Ναού. Δόξα τω Θεώ πάντων ένεκε. Ξέρετε, πολλές φορές όταν μετά την προσευχή τη βραδινή πέφτω στο κρεβάτι, κάνω όνειρα. Όπως και εσείς κύριε Δήμαρχε κάνετε όνειρα.
όπως και εσείς στρατηγέ κάνετε όνειρα. Όπως και κάθε ένας από εσάς κάνει το δικό του όνειρο. Εγώ ονειρεύομαι. Ονειρεύομαι για το Δημότυχο, για τις εκκλησίες μας, για τους ιερείς μας. Αυτά είναι τα δικά μου τα ενδιαφέροντα. Ονειρεύομαι λοιπόν και εγώ και το συζητώ πολλές φορές το όνειρο με τους συνεργάτες μας, με τους ανθρώπους που μας πλησιάζουν. Όπως τελευταία ένα όνειρο το συζήτησα και με τον κύριο Δήμαρχο για ένα εκκλησιαστικό μουσείο. Δοξάζω τον Θεό όμως, διότι αυτά τα όνειρα πολλές φορές μας τα κάνει πραγματικότητα, όσο και αν είναι υπερβολικά. Και νομίζω ότι ένα υπερβολικό εγχείρημα για τους δύσκολους καιρούς μας, τους χρόνους της λιτότητας, ήταν και αυτό το εγχείρημα. Να οργανωθεί και να δημιουργηθεί αυτός ο μετρευτικός χώρος που θα ανταποκρίνεται στις καθημερινές ακολουθίες των πιστών μας. Βεβαίως, κάποιοι θα πούνε, όπως το έχουν πει, εμείς εδώ πεινάμε και ο Δεσπότης χτίζει εκκλησίες. Καταλαβαίνω, μπορεί να το πει ο κάθε ένας. Αλλά θέλω να απαντήσω ότι η Εκκλησία μας δίνει κάτι πιο σπουδαίο από την τροφή. Μας δίνει την ελπίδα και την παρηγοριά. Εκεί ο πιστός συναντάει τον Χριστό και εκείνος του δίνει την δυνατότητα να ξεπεράσει την κάθε δυσκολία του. Και για εκείνους που πιστεύουν, για τους χριστιανούς, πραγματικά καθημερινά γίνονται μικρά και μεγάλα θαύματα. Έτσι νομίζω ένα θαύμα είναι και η δημιουργία του Παρεκκλησίου της Κατακόμης του Αγίου Ελευθερίου. Και εγώ πραγματικά πολλές φορές ονειρεύομαι και δεν πιστεύω στα όνειρά μου. Και να πω και κάτι, όλα τα όνειρα που αρχίζει, να ξέρετε, η Εκκλησία τα αρχίζει από ένα μηδενικό. Με 0. Βάζουμε μόνο την επιθυμία. Βάζουμε την όρεξη, βάζουμε την διάθεση, βάζουμε την ψυχή μας. Και με το 0 γίνεται ό,τι γίνεται. Και πολλές φορές απορούμε μετά από λίγο και εμείς οι ίδιοι. Πώς έγινε. Έγινε γιατί η χάρις του Θεού οικοδόμησε. Διότι η χάρις του Θεού το επέτρεψε. Διότι ο ίδιος ο Κύριος το ευλόγησε. Έτσι λοιπόν, μετά από τις αρχικές δυσκολίες και αφού δημιουργήθηκε ο χώρος, ο πατήρ Δαμασκηνός ανέλαβε νέος, με όρεξη, με ελπίδες, με όνειρα και εκείνος, όπως όλοι μας, ανέλαβε να εξοραίσει και να τελειοποιήσει το Παρεκκλήσιο. Του λέω, Δαμασκηνέ, είσαι σίγουρος για αυτό που πας να κάνεις?